αυτό όλο που δημιουργήσατε, που κάνατε, είναι καταπληκτικό. Είναι από τα πιο διασκεδαστικά πράγματα που έχω δει το τελευταίο καιρό. Και χιούμορ. Και μας διασκεδάσατε και περισσότερο τον κόσμο. Ένα λεπτό πριν βγούμε στη σκηνή και είμαστε έτοιμοι για τα χειρότερα. Yeah, rock and roll! Μες στο άδειο δωμάτιο κι η αγάπη μακριά, κλειδωμένη η πόρτα και εσύ κρατάς τα κλειδιά. Απ' το μυαλό μου δεν βγαίνεις, πώς να λυτρωθώ. Μένω στο ξενοδοχείο η Ομόνια, μετράω πρόβατα για να κοιμηθώ. Ξενοδοχείο η Ομόνια, τόσο χρόνος μοιάζεις με πρόβατο, τόσο τρυφερό. Στεφανωθώ, να ανοίξουμε σπιτικό, ας μικρό μου μωρό. Μα δεν θες να με παντρευτείς, προτιμάς μόνη σου να ζεις αδιάτη, αλλά μου είχες πιέσει. Έλα και στο κάνουμε πολιτικό, στα σκαλιά του Δημαρχείου θα υπερθώ. Αγαμία, δεν σ' αντέχω πια. Πότε θα αγαπήσω. Αγαμία, δεν σε θέλω πια. Τώρα θα σε αφήσω. Θέλω να γίνω πατέρας, σαν τον Αντώνιο πατέρας. Άλλη νύχτα εγώ θα βρω. Αγαμία, δεν αντέχω πια. Θέλω να σε παντρευτώ. Χρόνια προσπαθώ να νοικοκυρευτώ, να αποκτήσω ένα γιο, ένα κούκλο σωστό. Μα δεν θες δίπλα μου να ζεις, την καρδιά μου τη στεναχώρησα γιατί, αλλά μου είχες πει στην αρχή. Έλα κι ας το κάνουμε πολιτικό, σαν σκαλιά του Δημαρχείου θα υπερθώ. Αγαμία, δεν αντέχω πια. Πότε θα αγαπήσω. αγαμία, δεν αντέχω πια. Τώρα θα σε αφήσω. Θα με γίνω πατέρας, σαν τον Αντώνιο πατέρας. αγαμία, Δεν σ' αντέχω πια. Θέλω να σε παντρευτώ. Απ' την αγαμία σηκώθηκαν όλοι. Φοβερό fan club. Να πούμε βεβαίως, η αγαμία, τι είναι η αγαμία? Ζωή χωρίς γάμο, έτσι. Γαμαίο γαμό, δηλαδή παντρεύω. Από το αρχαίο το συγκεκριμένο. Και λέω εγώ μετά αυτό και φοβάται μπαμπάς μου. Κατάλαβες. Όχι, εξηγώ ακριβώς από πού προέρχεται. Να τα λέμε όλα και είναι και αυτό που μας χαρακτηρίζει. Ναι, ως group. Δηλαδή η αγαμία ότι Δεν είμαστε παντρεμένοι. Ακριβώς. Θέλαμε να σε βάψουμε και να είσαι και εσύ μέλος στο group, αλλά διστάσαμε να στο προτείνουμε. Κοίτα, σιγά σιγά όλοι μεταμορφωνόμαστε σε fan club. Γίνονται παιδιά. Ένα φοβερό νέο fan club έχει δημιουργηθεί.
Το Kiss Μανδιά, ρεκόρ θέασης, το λέγαμε και πριν στο YouTube. Είναι εκπληκτικό αυτό που γίνεται. Θέλουμε και εμείς να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον κόσμο που από τόσο νωρίς μας έχει έτσι αγκαλιάσει τόσο ζεστά. Μάλιστα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τον Βαγγελή. Τι λέτε? Ευχαριστώ. Έλεγα πώς θα επιστρέψετε. Δηλαδή είχαμε 2 σουξέ με μία εμφάνιση. Και λέω τι θα